Στο Άγιον Όρος που είμαστε εκεί, Tamo na Svetoj gori gde se nalazimo, μεγάλα μοναστήρια, velika manastiri, με πολλούς νέους πατέρες ήταν sa, kad su bili mladi ti oci, και έρχονταν διάφοροι άνθρωποι. i dolazili su različiti ljudi. Εγώ ήμουν υπεύθυνος για τους ξένους. Ja sam bio odgovoran za strance, koji goste. Και πήγαινα το πρωί και τους ξυπνούσα αυτούς στην I εκκλησία. odlazio sam ujutro da ih budim ujutru, da bi išli na liturgiju. Δηλαδή, πρωί όταν λέμε στο Άγιον Όρος, 2 ώρες τα μεσάνυχτα. Znači, ujutru na Svetoj gori, to znači 2 ujutru, znači u noć. Πήγα μια μέρα εκεί, κάποιοι κύριοι από την Αθήνα. Došli su neki gosti iz Atine. Τους ρώτησα να θέλετε το πρωί να σας ξυπνήσω. I pitao sam, hoćete li ujutru da vas probudim? Βέβαια, βέβαια. Ne, hoćemo. Πήγα το πρωί. Του λέω ξυπνήστε. Otišao sam ujutru i vičem, probudite se. Δεν ξυπνούσα. Nisu se probudili. Είχε ένα μεσήλικα. Bio je jedna srednje godina. Του έλεγα ξύπνα. I tu kažem, probudi se. Έλεγε γιατί να ξυπνήσω. Kaže, zašto se probudi? Του λέω είσαι στο Άγιον Όρος. A na Svetoj si gori. Ποιον Άγιον Όρος. Koja Sveta gora? Τι καταλαβαίνω. Είχα έναν βοηθό μαζί μου νεαρό παιδί. Imao sam jedan pomoćnika monaha sa sobom. Όταν είδε ότι δεν θα ξυπνώταν, Kad je vidio da ja ne mogu da ga probudim, μου λέει να πάω εγώ να το idem ξυπνήσω. ja da ga probudim. Και πήγαινε. Kaže, Αυτός idi. ήταν ψηλός, Bio je visok, αδύνατος και λίγο μάτος. mršav, onako crne tamne kože. Πήγαινε το ξυπνά, του λέει ξύπνα. A ide i kaže, ajde, probudi se i onako ga rukom budi. Λέει, ποιος είσαι. Kaže, ko si? Ο Χάρος του λέει. Kaže, smrt. Τι τρόμαξε, κανένας ξύπνησε αμέσως. I uplašio se, onda se probudio.